είμαστε εμείς αυτοί που θέλουμε να ξεσηκώσουμε τους νέους που βγήκαν στα συλλαλητήρια για το Σκοπιανό και να τους φέρουμε στην κάλπη. Και ελπίζουμε να τους πείσουμε πολλούς από αυτούς να ψηφίσουν εμάς. Αλλά καλό είναι να συμμετέχει ο Έλληνας δημοκρατικά και να μην απέχει. Διότι η αποχή είδαμε ότι στις εκλογές προηγούμενες έφερε μια κυβέρνηση η οποία δυστυχώς δεν έχει καταφέρει αυτά που πίστευε ο κόσμος, έχει διαψευστεί. Και εμείς είμαστε εδώ, αν θέλετε, με πάσα ειλικρίνεια και συνέπεια έργων και πράξεων, να πράξουμε αυτά που λέμε μέσα στη Βουλή. Συνεκλήθηκε η κοινοβουλευτική ομάδα δύο ημέρες, Πέμπτη πριν το Σάββατο που ήταν η ψηφοφορία. Αποφάσισε η κοινοβουλευτική ομάδα ότι δεν υποστηρίζει και δεν εξουσιοδοτεί τον κύριο Κοτζιά να πάει να υπογράψει. Αυτή είναι η ομόφωνη απόφαση. Η δική μου απορία ήταν, αφού δεν τον εξουσιοδοτώ, γιατί το ψηφίζω. Εγώ δεν θέλω να τον στείλω. Διότι αν εγώ δεν τον εξουσιοδοτώ, αλλά τον στείλει ένα άλλο κόμμα, το αποτέλεσμα είναι το ίδιο. Θα υπογραφεί η σύμβαση με τα αποτελέσματα που βλέπουμε μέχρι σήμερα. Ότι έχουν γεννηθεί αποτελέσματα, ο παγκόσμιο διπλωματικό πόλεμο έχει πέσει πάνω στα Σκόπια για να περάσει συμφωνία. Ήταν ένα τρίκ του κυρίου Πανουκαμένου για να υφαρπάξει με δόλο την ψήφο τη κοινοβουλευτική ομάδα. Και παρόλα, ξεβίασε την κοινοβουλευτική ομάδα με τα οικονομικά. Αυτά τα έχω αποκαλύψει το καλοκαίρι. Είπε ότι αν δεν στηρίξουμε τη συμφωνία, δηλαδή πέσει η κυβέρνηση με την πρόταση μορφή που δεν θα έπεφτε, δεν θα παίρναμε τη μείωση των συντάξεων ή την ακύρωση τη μείωση των συντάξεων, δεν θα παίρναμε 30% έκπτωση στον ΕΦΙΑ, δεν θα παίρναμε την αδιατάρση του χρέου. Και μείνανε οι βουλευτές και να κοιτάνε, λένε είναι δυνατόν, και λέω βάζουμε τα οικονομικά, δηλαδή τα εθνικά. Και έγινε όλη αυτή η συζήτηση, την οποία την έχω αποκαλύψει τον Ιούνιο. Με πάσα ειλικρίνεια. Και πρόταση μορφή ήταν δικιά μου πρόταση στον κύριο Κοτζιά. Γιατί όταν συγκυβερνών κόμμα κάνει πρόταση μορφή στον υπογράφοντα υπουργό μια συνθήκη ή μια σύμβαση, όπω ήταν η αυτή των Πρεσπών, την ίδια ημέρα δεν μπορούσε ο κ. Κοτζιάς να υπογράψει, ποιο ήταν το κόλπο μου. Έπρεπε να υπογράψει ο Πρωθυπουργός με εντολή του Υπουργικού Συμβουλίου. Και δεν υπήρχε χρόνος να γίνουν όλα αυτά και θα γλιτώναμε την τέντα των Πρεσπών. Βλέπουμε ότι ο κ. Ζάεφ πληροφορούμεθα ότι έχει βρει τους βουλευτές για να περάσει τη συνταγματική αναθεώρηση μέσα στη Βουλή του. Τουλάχιστον αυτό πληροφορούμεθα από site δικά του και τη Σερβία. Για να σταματήσει αυτή η προδοσία με τη Μακεδονία, θα πρέπει να σκιστεί και να ακυρωθεί η σύμβαση σήμερα. Τώρα, να τελειώσει, στείλω κάτω, τη σκίζουμε και την πετάμε στο καλάθι των Καναχρήστων και δεν πετάμε την Παναγία που πέταξε η κυρία Σιριζέ Γιανακοπούλου στα την εικόνα της Παναγίας στα σκουπίδια. Πετάμε τη σύμβαση των Σκοπίων στα σκουπίδια. Εάν δεν γίνει αυτό και αν δεν σκιστεί, δεν υπάρχει περίπτωση καμία και μην ακούτε τα ψέματα που ακούτε, αν κυρωθεί η σύμβαση από τη Βουλή τους, να μην ψηφιστεί από την Ελλάδα. Καμία. Δηλαδή θα περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Δεν υπάρχει περίπτωση να μην περάσει από το Ελληνικό Κοινοβούλιο. Με όποια σύνθεση και να έχει και με όποιον τρόπο. Από 130 ψήφους μέχρι όσους θέλετε ή όχι από αυτή τη μεθεπόμενη ή την παραμεθεπόμενη κυβέρνηση. Στην τελευταία σελίδα, στο άρθρο 20, παράγραφος 9, λέει η συμφωνία. Ότι η συμφωνία αυτή ισχύει και η όρη της και όλα τα άρθρα επαόριστον και είναι αμετάκλητη. Και ειδικά το άρθρο 1,3. Τελευταία σελίδα πάνω στις υπογραφές το 9. Το άρθρο 1,3 είναι το όνομα, η γλώσσα και η ταυτότητα. Σε απλά ελληνικά, ο κ. Κοτζιάς εχμαλώτησε την Ελλάδα, την πατρίδα μας, την εχμαλώτησε, άσχετα με το ποιος κυβερνά εδώ και εκεί. Η συμφωνία ισχύει επαόριστον και οι όροι της και τα άρθρα της είναι αμετάκλητα. Δεν θα αλλάξει ποτέ το όνομα, η γλώσσα και η ταυτότητα.